Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά με τις εγγραφές σας, με τα like, με τα σχόλια. Και δύναμη φυσικά να συνεχίζω να είμαι εδώ κοντά σας πολλές φορές τη μέρα. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να ταυτίζεστε απόλυτα, γιατί μπορεί να υπάρχουν πολλά στοιχεία από την προσωπική σας ιστορία, αλλά δεν είναι απαραίτητο ότι θα υπάρξει και η κατάληξη που θα δούμε σε αυτό εδώ το γενικό άνοιγμα. Οπότε αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε δηλαδή στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω υπάρχουν τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ποιος έρχεται στη ζωή σου, ποιος πια, έτσι. Και ανοίγει η πύλη της ευτυχίας. Σας το εύχομαι σε όλους και σε όλες ολόψυχα. Να δούμε υπέροχα πράγματα. Λοιπόν, πάμε. Ξέρετε, εγώ θεωρώ πολύ σημαντικό, αυτή είναι και η στάση ζωής που έχω, θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό το να βρίσκουμε ακόμα και μέσα σε κάτι άσχημο, μέσα σε κάτι δύσκολο, να βρίσκουμε έστω και ένα μικρό ψήγμα θετικότητας. Όταν λοιπόν ακόμα και αν βιώνετε μια δύσκολη στιγμή στη ζωή σας και δείτε κάτι όμορφο εδώ, έτσι, και αρχίσετε αυτό το όμορφο να το βάζετε μέσα στο μυαλό σας, να χαμογελάτε, αυτό να ξέρετε ότι είναι μια πολύ μεγάλη βοήθεια προς εσάς. Γιατί πλέον έχει αποδειχτεί ότι η στεναχώρια φέρνει πάρα πολλά προβλήματα υγείας. Η στεναχώρια, η απογοήτευση, η πικρία, όλα αυτά που όλοι μας βιώνουμε, αλίμονο, αλλά το θέμα είναι να μπορούμε να βρίσκουμε τον τρόπο να κρατάμε ισορροπίες. Μέσα σε οτιδήποτε να βρίσκουμε ένα ψήγμα θετικότητας. Και ιδιαιτέρως να ξέρετε, οι έρευνες δείχνουν ότι οι γυναίκες είναι πολύ πιο επιρρεπείς στα αυτοάνοσα και γενικά σε όλες τις ασθένειες οι οποίες προέρχονται από συναισθηματικά. Τα πάντα βέβαια λέγεται ότι όλα έχουν να κάνουν με την ψυχολογική μας κατάσταση, αλλά κορίτσια σας χτυπάω το καμπανάκι για να το ακούσω κι εγώ μαζί σας. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε ποιος έρχεται στη ζωή σου και ανοίγει η πύλη της ευτυχίας. Τέσσερα σπαθί. Ίσως κάποιοι από εσάς να είστε σε μία φάση ζωής που πραγματικά
νιώθετε την ανάγκη να απομακρυνθείτε έτσι λίγο από τη βαβούρα, στο πούμε και έτσι, να ηρεμήσετε, να ξεκουραστείτε, να διάσετε λίγο το μυαλό σας, να κάνετε πιθανότατα και έναν απολογισμό ζωής και να δείτε αν και κατά πόσο είστε ευχαριστημένοι με το μονοπάτι που ακολουθείτε. Φυσικά αυτή η απομάκρυνση μπορεί να είναι κυριολεκτική ή μεταφορική, πνευματική δηλαδή, με το μυαλό σας να κάνετε όλες αυτές τις διαδρομές. Να το ακούτε το σώμα σας, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτά που σας λέει, ναι, πρέπει να τα ακούτε, πρέπει να τα ακούμε όλοι μας. Λοιπόν, αυτή είναι μία εκδοχή, άλλη εκδοχή έχει να κάνει με ανάρρωση κυριολεκτικά. Και να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ θετική κάρτα και όλα θα πάνε τέλεια, χωρίς καμία αμφιβολία. Ακόμη μπορεί κάποιοι από εσάς να είστε εδώ και να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, γιατί θέλετε να μάθετε μήπως τυχόν και κάποιος άνθρωπος που αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, σας στείλει ένα μήνυμα, επικοινωνήσει μαζί σας, επιστρέψει στη ζωή σας, κάτι από όλα αυτά. Λοιπόν, με συγχωρείτε πάρα πολύ, απλώς δεν ξέρω γιατί είχε γίνει αυτό εδώ πέρα με τις κάρτες, πώς έχουν γυρίσει οι μισές έτσι και οι άλλες αλλιώς. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, όχι, δεν έχουν γυρίσει, ναι, έχουν γυρίσει. Λοιπόν, οκ. Τέλος πάντων, ας τις αφήσουμε έτσι αυτή τη στιγμή, δεν έχει καμία σημασία. Να περάσουμε εδώ, να συνεχίσουμε το άνοιγμά μας και τα δικά μου τα εξαναγκαστικά θα τα κάνω μετά. Λοιπόν, 10 σπαθί, παιδιά. Έχετε πληγωθεί και έχετε πληγωθεί πάρα πολύ από ένα χωρισμό. Δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο. Είναι πολύ χαμηλά οι κάρτες και δεν φαίνονται. Λοιπόν, δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο που ακριβώς κάτω από το 10 σπαθί υπάρχει ο πύργος. Γιατί ο πύργος ακριβώς αυτό το πράγμα δηλώνει, έτσι ένα ξαφνικό γεγονός, μπορεί και να μην είναι και ξαφνικό, πάντως μπορεί να είναι ένας χωρισμός ας πούμε, έτσι, και πάντοτε ένας χωρισμός φέρνει πολύ μεγάλη στεναχώρια, πόνο, προδοσία, μπορεί να νιώθετε προδομένες, προδομένοι, γενικά δεν είστε και στην καλύτερη φάση. Και εδώ έχουμε την βασίλισσα σπαθί, μάλλον όχι, δεν είναι η βασίλισσα, τι λέω, συγγνώμη, είναι η μούσα μπαστούνι, όχι σπαθί, μπαστούνι, η μούσα μπαστούνι. Δυνατό μήνυμα εδώ για σας, πάρα πολύ δυνατό, με την έννοια την εξής. Σας λέει ότι κάτι θα γίνει, κάτι θα αλλάξει στη ζωή σας και θα κινηθείτε σε πολύ πιο γρήγορες ταχύτητες. Εξελίξεις, εκπλήξεις, πάρα πολύ θετική κάρτα, δεν το συζητώ, και για τα επαγγελματικά και για τα ερωτικά, έτσι μπορεί να φέρει έναν κεραυνοβόλο έρωτα. Μπαστούνια έχουμε, ταχύτητα έχουμε, όλα τα έχουμε, γιατί να μην έρθει και ο κεραυνοβόλος έρωτας. Το θέμα είναι ότι οι ενέργειες είναι εντελώς διαφορετικές από αυτές εδώ της αρχής που είδαμε, αλλά κάτι θα αλλάξει στη ζωή σας. Για όσες και όσους είστε σε αυτήν την κατάσταση που έχω περιγράψει, να ξέρετε ότι θα γίνουν αλλαγές ευχάριστες, πάρα πολύ ευχάριστες, οι οποίες πραγματικά θα σας κάνουν να νιώσετε πολύ πολύ καλύτερα και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Πάμε να περάσουμε να δούμε ποιος έρχεται. Νάτος ο υπότης. Εδώ έρχεται ο υπότης, παιδιά. Θέλει λίγο προσοχή βέβαια αυτός ο υπότης. Είναι ζωηρός υπότης μπαστούνι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη. Άσος κούπα. Αχα. Τέλεια. Τι ωραία εξέλιξη. Άσος σπαθί. Μάλιστα. Λοιπόν, καλά θα το πω μετά. 4 κούπα. Δεν έχουμε μία σταθερότητα εδώ.
ο κρεμασμένος, μάλιστα, και 9 μπαστούνι. Λοιπόν, να τραβήξω λίγο πιο εδώ τις καρτούλες για να φαίνονται. Κοιτάξτε, εγώ το θεωρώ με τις κάρτες που έχω εδώ, το θεωρώ δεδομένο ότι θα έρθει στη ζωή σας κάποιος άνθρωπος που μαζί του, δηλαδή θα έχετε είτε μία συνάντηση είτε μήνυμα, κάτι, έτσι. Δεν αποκλείω βέβαια και την καινούργια γνωριμία, δεν μπορώ να την αποκλείσω, γιατί έχω 2 άσους. Βέβαια οι υπόλοιπες κάρτες μου δείχνουν ότι μπορεί και να γνωρίζεστε. Εν πάση περιπτώσει, επειδή είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, ακριβώς γι' αυτό το λόγο βάζω μέσα και τα 2 ενδεχόμενα. Είτε να είναι ένας άνθρωπος από το παρελθόν που έχετε πιθανότατα μία σχέση αγάπης και μίσους. Όταν έχουμε τον άσο κούπα και τον άσο σπαθί σε ένα άνοιγμα, δηλώνει και αυτό, παιδιά, και αυτό. Επειδή όμως η πρώτη κάρτα που ανοίξαμε είναι ο υπότης μπαστούνι, που έχει έναν απίστευτο δυναμισμό και θέλει και όλα να γίνονται γρήγορα και βιάζεται γενικά και είναι πάρα πολύ παρορμητικός και πολύ δυνατός έτσι στο ερωτικό κομμάτι και πολύ ερωτεύσιμος ή ερωτεύσιμη αντίστοιχα. Γι' αυτό το λόγο θεωρώ ότι κάτι θα έχετε, συνάντηση δηλαδή πιστεύω. Ή θα γνωρίσετε κάποιον άνθρωπο καινούριο ή μία συνάντηση μπορεί να είναι και εντελώς τυχαία, σαν έκπληξη, με κάποιον άνθρωπο από το παρελθόν. Το θέμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ή του ύψους ή του βάθους, δηλαδή όπως το είδαμε εδώ με τον άσο κούπα και τον άσο σπαθί, αυτές οι σχέσεις, τη μία σ' αγαπάω, την άλλη δεν σ' αγαπάω, και αυτό περιγράφεται και εδώ. Θέλω να ξέρετε, μπορώ εγώ να σας δώσω το λόγο, σε όσους βέβαια και σε όσες ταιριάζουν αυτά που έχω πει μέχρι εδώ για την περιγραφή του συγκεκριμένου ανθρώπου. Μπορώ λοιπόν να σας πω ότι ο άνθρωπος αυτός έχει κάτι που τον κρατάει ή την κρατάει πίσω και ψυχολογικά τραύματα που δεν έχουν καμία σχέση με εσάς, έτσι μπορεί να είναι ακόμα και από την παιδική του ή την παιδική της ηλικία. Και δυστυχώς δεν μπορεί να τα δει ή ακόμα και αν τα βλέπει δεν προτίθεται να τα λύσει. Γιατί η αλήθεια είναι ότι είναι και κάτι πάρα πολύ δύσκολο αυτό, έτσι, να προσπαθήσουμε να επουλώσουμε τις πληγές μας. Είναι μια διαδικασία πόνου και θέλει κότσια για να το κάνεις. Αυτό φυσικά εννοείται ότι το αποτέλεσμα σε αποζημιώνει όσο δεν μπορεί κανείς μας να φανταστεί, αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να έχεις και τη δύναμη. Και έτσι όπως βλέπω εδώ την εξέλιξη, δεν έχει τη δύναμη αυτός ο άνθρωπος να θεραπεύσει τις πληγές από το παρελθόν, οπότε επαναλαμβάνει ίδιους κύκλους ζωής. Πολύ δύσκολο, είναι μια δύσκολη συνθήκη αυτή. Αλλά, εσείς δεν μπορείτε να είστε ο ψυχολόγος κανενός και δεν πρέπει να είστε, παρά μόνο του εαυτού σας. Για να δούμε αν θα έχουμε περαιτέρω εξελίξεις. Πέντε μπαστούνι. Και ανταγωνιστικός άνθρωπος είναι και ναι, αυτό βέβαια δεν το αμφισβητώ καθόλου, γιατί εμφανίστηκε εδώ με τον υπότι μπαστούνι και τα μπαστούνια είναι κάρτες ανταγωνισμού, έτσι, δηλαδή τους αρέσει να μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία και φυσικά πάντα να κερδίζουν, εννοείται. Πάντως είναι ανταγωνιστικός ή ανταγωνιστική.
Και κολλημένη, μάλιστα. Οκ. Δύσκολοι και ζηλιάριδες πολύ. Και κρίση εδώ. Που η κρίση μπορεί να μας έτσι δίνει να κάνει ένα άνοιγμα. Ότι δηλαδή υπάρχει περίπτωση ο άνθρωπος αυτός να εμφανιστεί, όπως το έχουμε πει ήδη, αλλά αλλαγμένος ή αλλαγμένη. Θα το δούμε όμως, γιατί έχουν προηγηθεί 2 κάρτες οι οποίες το αντίθετο μου δηλώνουν, οπότε θέλω να το διευκρινίσουμε και να δούμε πώς θα ολοκληρωθεί αυτή η ιστορία. Οκ. Από τις πιο ξεκάθαρες απαντήσεις που έχω πάρει ποτέ σε ένα άνοιγμα, ρε παιδιά. Πραγματικά όμως, έτσι, 6 κούπα, η κάρτα της επανασύνδεσης. Λοιπόν, οπότε είναι σαφές ότι θα γίνουν μεγάλες αλλαγές εδώ και έχετε να περιμένετε ότι θα επιστρέψει πίσω. Κοιτάξτε, τώρα η επανασύνδεση, έτσι, μπορεί να μην είναι κυριολεκτική, αλλά επιβεβαιώνει ότι κάποιος επιστρέφει στη ζωή σας. Φυσικά για εσάς αυτό μπορεί να είναι η απόλυτη ευτυχία. Ούτως ή άλλως η κάρτα της επανασύνδεσης είναι μια πολύ ωραία κάρτα, είναι τρυφερή, έχει όλο αυτό όλες αυτές τις όμορφες στιγμές που έχουμε ζήσει με κάποιον άνθρωπο και είναι το καταφύγιό μας αυτές μας οι αναμνήσεις όταν περνάμε δύσκολες καταστάσεις. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό που εμφανίστηκε η κρίση. Γιατί η κάρτα της επανασύνδεσης, ναι μεν μπορεί να φέρει την επανασύνδεση, αλλά δεν αλλάζει τίποτα στον άνθρωπο. Δηλαδή ο λόγος για τον οποίο είχατε χωρίσει είναι ακόμα εκεί μπροστά, ακόμα κι αν έρθει η επανασύνδεση. Έχοντας όμως την κρίση, μία κάρτα μεγάλης αρκάνας, αλλαγών και κυρίως εσωτερικών αλλαγών, θεωρώ ότι θα έρθει πίσω, θα επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος και θα δείτε πολλές αλλαγές. Πολλές αλλαγές επάνω του ή επάνω της και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Και από εκεί και πέρα εύχομαι να πραγματοποιηθεί, να επαληθευτεί το άνοιγμα για όσες και για όσους το επιθυμείτε και να υπάρξουν υπέροχες εξελίξεις και εσείς να νιώσετε πολύ πολύ ευτυχισμένες και ευτυχισμένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εδώ αυτή την υπέροχη χρυσή πεταλούδα μας, για να δούμε ποιος επιστρέφει στη ζωή σου, ποιος έρχεται μάλλον, με συγχωρείτε, στη ζωή σου και ανοίγει η πύλη της ευτυχίας. Μάλιστα, μου είστε θα το βρω, μισό λεπτό. Ερωτευμενάκια το βρήκα. Λοιπόν, εδώ υπάρχει έρωτας. Τώρα, εντάξει, δεν είναι μία κάρτα η οποία αναφέρεται σε κάτι παλαιότερο, αναφέρεται σε κάτι καινούριο, γιατί είναι ακόλουθος ξεκίνημα, δείχνει. Ξεκίνημα σε οτιδήποτε αφορά έτσι το συναίσθημα. Το θέμα είναι βέβαια ότι πρέπει να έχουμε και δεν ξέρω τώρα πώς να το εκφράσω αυτό, δεν πειράζει. Να έχουμε, τη βρήκα τη λέξη, την ευελιξία. Να μην στεκόμαστε επακριβώς στην ερμηνεία μιας κάρτας, αλλά να μπορούμε να την προσαρμόζουμε. Θεωρώ λοιπόν ότι κάποιοι από εσάς παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα για κάποιον άνθρωπο που τον γνωρίζετε ήδη, μπορεί να είναι μια καινούρια γνωριμία. Και θέλετε να δείτε τις εξελίξεις, έτσι, αν θα συνεχίσει, αν θα πάει καλά κλπ.
Μπορεί όμως και να μην είναι καινούρια. Εντάξει, σίγουρα το συναίσθημά σας είναι πολύ ψηλά. Νάτος και ο αρχιερέας, μάλιστα. Τώρα τι να σας πω, ότι θα σπουδάσετε? Να σπουδάσετε. Σε όποια ηλικία κι αν είμαστε, η γνώση είναι πολύτιμη. Τώρα, βέβαια, εδώ με τον αρχιερέα, πέρα από τις σπουδές που είναι μια εξαιρετική κάρτα για σπουδές και για μάθηση, καθώς επίσης και για συμμετοχή σε κοινωνικές ομάδες για το κοινό καλό, είναι όμως και μια κάρτα που έχει συνδεθεί με τα μυστήρια της Εκκλησίας, άρα και με το γάμο και βέβαια μια κάρτα συντηρητισμού, η οποία βάζει πολύ αυστηρά όρια και δηλώνει, έτσι, όταν εμφανίζεται, την υπακοή και τη συμμόρφωση με τους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Και το 3 κούπα, μάλιστα. Εντάξει, σαν προσωπικό σε κάποιον ή σε κάποιαν από εσάς είναι εδώ, σίγουρα. 3 κούπα είναι μια κάρτα η οποία είναι κάρτα χαράς, είναι κάρτα αυθονίας, είναι κάρτα καλοπέρασης. Βγαίνω έξω με την παρέα μου, περνάω όμορφα και όλα αυτά. Αλλά είναι τριάρι και φυσικά δηλώνει και την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Είτε εσείς είστε το τρίτο πρόσωπο. Και ίσως υπάρχει και γάμος βέβαια εδώ με τον αρχιερέα, έτσι. Λοιπόν, για να δούμε. 7 πεντάκτηνα. Αυτή η εξαιρετική απεικόνηση, ρε παιδιά, εξαιρετική πραγματικά, γιατί είναι η κάρτα που λέει θα πρέπει να περιμένεις, θα πρέπει να περιμένεις. Και εδώ λοιπόν, κοιτάξτε που έχει την αράχνη και έχει αραχνιάσει όλα τα πεντάκτηνα. Πώς λέμε, πιάσαμε αράχνες. Τώρα τελευταία δεν το πολύ ακούω αυτό, παλιά το λέγανε πολύ πιο έντονα. 4 σπαθί. Σε περισυλλογή έχει πέσει ο άνθρωπος αυτός. Τώρα το ξέρετε, δεν το ξέρετε, ότι είναι σε περισυλλογή. Δεν αποκλείω και για κάποιες περιπτώσεις να έχει και κάποιο θέμα υγείας και να έχει απομακρυνθεί, που το οποίο θα πάει πάρα πολύ καλά, σας ενημερώνω. Άρμα, άλλη δυσκολία από εκεί. Και μάλιστα με μεγάλη αρκάνα. Βασίλισσα κούπα. Κρεμασμένος και 8 κούπα, μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, τα πράγματα δεν είναι και τόσο ευίωνα εδώ, η αλήθεια να λέγεται. Οκ, το έχω πει πάρα πολλές φορές, βάζουμε ένα θέμα, αλλά δεν σημαίνει ότι πάντοτε θα έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Οπότε, είναι μία κατάσταση που υπάρχουν εμπόδια ανάμεσά σας, νομίζω το ξέρετε εσείς πολύ καλύτερα από μένα. Μπορεί να μην έχετε συναντηθεί στη σωστή στιγμή της ζωής σας. Τελευταία το 7 πεντάκτηνο εμφανίζεται συνέχεια, δεν ξέρω γιατί. Βλέπω αρκετά εμπόδια εδώ, μπορεί να είναι σε γάμο, ο άνθρωπος αυτός μπορεί να είστε και οι δύο σε γάμο. Μεγάλος προβληματισμός, μεγάλη δυσκολία, ή επίσης μπορεί να έχετε μεταξύ σας και μεγάλη χιλιομετρική απόσταση. Αγάπη υπάρχει, να ξέρετε. Έτσι, υπάρχει αγάπη από την άλλη πλευρά. Αλλά είναι τόσο έντονος ο προβληματισμός και τα διλήμματα και όλα αυτά. Είναι μια διέξοδη κατάσταση, το ξέρετε αυτό, που κάνει μεγάλες προσπάθειες ο άνθρωπος αυτός προκειμένου να μπορέσει να ισορροπήσει, κάπως να φέρει κάτι, τι να φέρει, δεν ξέρω, να έρθει κοντά σας ας πούμε, αλλά δεν το βλέπω τουλάχιστον προς το παρόν. Έχουμε το Άρμα και τη Βασίλισσα Κούπα, που είναι και οι δύο συνδεδεμένες με το ζώδιο του Καρκίνου, μεγάλη αρκάνα, μικρή αρκάνα, παιδιά. Το συναίσθημα δηλαδή υπάρχει, σας το λέω και πάλι, και ακόμη να ξέρετε ότι, κοιτάξτε πώς απεικονίζεται το 8 κούπα στη συγκεκριμένη ταρό. Βλέπετε, είναι αυτή η τίγρης η οποία και κάτω οι χυμένες κούπες και κοιτάει πέρα μακριά είστε εσείς.
γιατί είναι μια κάρτα που αναφέρεται στην αποχώρηση ενός ανθρώπου, αλλά υπάρχει η σκέψη, είναι εκεί κοντά σας. Είναι επίσης, μπορεί να νιώθει και ενοχές, μπορεί να νιώθει και τύψεις και πικρία, όλα αυτά τα συναισθήματα. Δηλαδή δεν έφυγε γιατί το ήθελε. Έφυγε γιατί έπρεπε, σύμφωνα βέβαια, έτσι, τα πρέπει του καθενός μας, τα λες και υποκειμενικά. Όχι πάντα, αλλά σε κάποιες περιπτώσεις, ναι. Για να δούμε αν θα έχουμε κάποια άλλη εξέλιξη. Έχουμε και το ζώδιο της Παρθένου εδώ, με τον ερημίτη, και ανταγωνισμούς και ζήλιες και προσπάθεια να ισορροπήσει. Μάλιστα, άλλη μια διευκρινιστική καρτούλα, παιδιά, όχι, δεν βλέπω εξέλιξη. Άρα δεν θα έρθει. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία κάρτα. Βλέπετε πως αυτός έχει ανασηκωθεί στο κρεβάτι και έχει πάρει το σπαθί στα χέρια του να σκοτώσει το δράκο, που είναι η εσωτερική πάλι. Παλεύει ο άνθρωπος αυτός με τους δαίμονές του ή με τους δαίμονές της, έτσι. Με τους φόβους, με την ανασφάλεια, με την αγωνία, εν πάση περιπτώσει, έχουμε δει έτσι κι αλλιώς ότι υπάρχουν πολύ σοβαρά θέματα, πολύ υψηλά τείχη ανάμεσά σας. Να ξέρετε, άλλη μια φορά θα το πω, ότι υπάρχει συναίσθημα, σας αγαπάει και σας αγαπάει αληθινά. Αν αυτό λέει κάτι, οκ, το ξέρω, το καταλαβαίνω, ότι αν δεν είστε μαζί, τι να το κάνετε. Αλλά αφού το βλέπω θα σας το πω. Νιώθει πάρα πολύ μόνος ή μόνη, η σκέψη του, η σκέψη της είναι εκεί, σε εσάς. Νιώθει πολύ ανταγωνιστικά, να ξέρετε. Σκέφτεται τώρα αν είστε με κάποιο πρόσωπο, αν. Προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες και παλεύει με τους δαίμονές του ή με τους δαίμονές της. Αυτά. Και ξέρετε, γιατί μπορεί να μου γράψετε, ας πούμε, ότι και γιατί το παρακολουθήσαμε τώρα αυτό το άνοιγμα και δεν ήρθε κανείς και δεν άνοιξε η πύλη της ευτυχίας. Θα σας πω το εξής. Εγώ δεν κατασκευάζω ποτέ ιστορίες, πάντοτε ερμηνεύω αυτά που βλέπω και αυτά που μου λέει το ένστικτό μου, αφενός. Αφετέρου, το ότι βάζουμε ένα θέμα δεν σημαίνει ότι θα έχουμε πάντοτε μία θετική απάντηση, και ακόμη θεωρώ ότι πολλές φορές, επειδή είμαι ιδιαίτερα ευαίσθητη στις ενέργειες, και αν δεν ήμουν δεν θα μπορούσα να ασχολούμαι και με τα ταρό. Οπότε πιθανότατα κάποιες και κάποιοι από εσάς θέλετε κάτι, περιμένετε έναν άνθρωπο που ταιριάζει η ιστορία με τη δική σας, σύμφωνα με αυτά που σας είπα. Οπότε αυτή η ενέργεια πιθανότατα να είναι πιο δυνατή από οποιαδήποτε άλλη ενέργεια, και είδαμε λοιπόν την εξέλιξη αναφορικά με εσάς που ταιριάζουν τα στοιχεία της ιστορίας που σας είπα ήδη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, τη λευκή πεταλουδίτσα, πάμε να δούμε ποιος ή ποια έρχεται στη ζωή σου και ανοίγει την πύλη της ευτυχίας. 8 πεντάκτηνα για εσάς. Η πρώτη πληροφορία λοιπόν που έχω είναι ότι
παρακολουθείτε κάποιες τουλάχιστον και κάποιοι αυτό το άνοιγμα, γιατί έχετε κάνει μία γνωριμία, μπορεί και στον εργασιακό σας χώρο, μπορεί να είστε και συνάδελφοι, έτσι, οτιδήποτε, και είναι κάτι το οποίο εξελίσσεται πάρα πολύ αργά, πάρα πολύ αργά. Ακριβώς αυτό λέει αυτή η κάρτα όταν εμφανίζεται, ότι πρέπει να περάσουν κάποια στάδια, αρκετά στάδια, δεν είναι ακόμα, θέλει πολλή δουλειά, θέλει πάρα πολλή δουλειά και προφανώς για να είναι η δική σας κάρτα βάσης, το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Πύργος, προφανώς εδώ έχουμε έναν χωρισμό, ο οποίος μπορεί να σας ευνηδίασε κιόλας και να σας, να νιώσατε ότι χάσατε τη γη κάτω από τα πόδια σας. Και αδικημένες επίσης ή αδικημένοι, γιατί ο υπότης παθεί αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδύμων, φυσικά είναι πάντοτε ένας πολύ ευφυής άνθρωπος, εριστικός βέβαια, προκλητικός θα έλεγα, ή προκλητική, εντάξει, λοιπόν, αλλά επειδή τα σπαθιά είναι συνδεδεμένα με τη δικαιοσύνη, με την αλήθεια, και αυτός ο υπότης έχει πολύ έντονο το αίσθημα του δικαίου, κάποιες φορές όταν εμφανίζεται η κάρτα δηλώνει ακριβώς αυτό, ότι νιώθετε ότι σας έχουν αδικήσει και θέλετε να δικαιωθείτε. Και σας το εύχομαι ολόψυχα, δεν το συζητάμε. Για να δούμε όμως. 6 μπαστούνι, κάτι γίνεται εδώ. 7 μπαστούνι. Βασίλισσα κούπα, μάλιστα. Κάτι εξελίξεις έχουμε, Άσος κούπα, τι γίνεται εδώ παιδιά, χαμός. 9 πεντάκτηνα, πολύ συγκρουσιακό ρε παιδιά, πολύ, πω. Και 4 παιδιά, μας χάλασε το άνοιγμα. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, με την πρώτη κάρτα, το 6 μπαστούνι που ανοίξαμε εδώ, θεωρώ πάρα πολύ πιθανό ότι θα έχετε την επανεμφάνιση ενός ανθρώπου, που και εδώ παιδιά πάλι, δηλαδή πραγματικά είναι φορές που νιώθω ότι απλά επαναλαμβάνω τον εαυτό μου, που είναι μια σχέση η οποία μπορεί να μην είναι κοινωνικά αποδεκτή, οτιδήποτε, εκτός εάν αυτή η σύγκρουση είναι ανάμεσά σας και τον έχετε στριμώξει ή την έχετε στριμώξει εντός εισαγωγικών στη γωνία, με την πλάτη στον τοίχο και γιατί έκανες αυτό, γιατί έκανες εκείνο, γιατί έκανες το άλλο. Αν δεν ισχύει κάτι τέτοιο, τότε έχει να κάνει με μία σχέση που έχει αντικειμενικές δυσκολίες, δεν είναι δηλαδή στη σκέψη σας και στο μυαλό σας. Λοιπόν, 6 μπαστούνι, με το 6 μπαστούνι που είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή και είναι επίσης μία πολύ έντονα ερωτική κάρτα, πιστεύω ότι κάτι θα γίνει, δηλαδή είτε μήνυμα θα έχετε, είτε τηλεφώνημα, είτε συνάντηση, κάτι θα γίνει. Υπάρχει πάρα πολύ συναίσθημα, Βασίλισσα κούπα και Άσος κούπα, πολύ συναίσθημα. Και σταθερό συναίσθημα και ώριμο, έχουμε το ζώδιο του καρκίνου εδώ μόνο. Από εκεί και πέρα όμως, το χάος παιδιά. Γιατί? Δεν ξέρω βέβαια, και μία εκδοχή μπορεί να είναι ότι ο άνθρωπος αυτός είναι κατ' επιλογή εργένης ή εργένισσα. Μία δεύτερη εκδοχή ότι μπορεί να είναι σε γάμο ας πούμε. Το θέμα είναι ότι αφενός αντικειμενικά δεν μπορούν να είναι μαζί σας, αφετέρου είναι σαν να σας θεωρούν δεδομένους ή δεδομένες, ότι εσείς θα είστε εκεί ας πούμε και θα περιμένετε για πάντα. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε.
Οκ, την ίδια κάρτα βάσης, την ανοίγουμε τώρα εδώ. Α, για να δω. Τι λες τώρα. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι γίνεται εδώ. Είναι το 8 πεντάκτηνο που το ανοίξαμε ως κάρτα βάσης δική σας. Όμως, εδώ που είναι η after tarot, δηλαδή η μετά οι εξελίξεις, γι' αυτό πάντοτε ανοίγω τελευταίες αυτές τις κάρτες, έχουμε την ίδια μεν κάρτα, αλλά εδώ ο άνθρωπος έχει προχωρήσει πάρα πολύ, παιδιά. Έχει κάνει πράγματα και θάματα. Που αυτό είναι ένα πρώτο πολύ θετικό σημάδι, ότι το έχει δουλέψει όλο αυτό το διάστημα, προφανώς θέλει πάρα πολύ να είναι μαζί σας. Τώρα αν είναι δυνατόν, έχουμε ανοίξει 3 κάρτες από τις κούπες, Βασίλισσα, Άσο και υπότι κούπα, παιδιά. Έρχεται να σας προσφέρει την κούπα του ή την κούπα της. Εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων και εδώ έχουμε την κρίση. Η κρίση λοιπόν, η οποία μπορεί να δηλώνει την αναγέννηση της σχέσης σας, θα ζητήσω διευκρίνηση όμως, γιατί είναι μια πολύ δυνατή κάρτα η κρίση, μπορεί να δηλώνει αφύπνιση, αναγέννηση, όλα αυτά, δεν τα αμφισβητώ, αλλά το θέμα είναι ότι θέλω επιβεβαίωση, γιατί έχουμε εδώ κάποια αγκαθάκια, για να μην τα πω και αγκαθάρες, άρα θέλω να είμαι κάπως πιο σίγουρη. Μάλιστα. Εδώ, τρίτο πρόσωπο, παιδιά, υπάρχει σε αυτή την ιστορία. Πετάχτηκε τυχαία η κάρτα, δεν νομίζω. Λοιπόν, άλλη μια τελευταία να κλείσουμε και αυτό το άνοιγμα. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι οπωσδήποτε θα υπάρξει επικοινωνία και θα υπάρξει και πολύ πιθανό ερωτική επαφή μεταξύ σας. Από εκεί και πέρα όμως, ο άνθρωπος αυτός είναι κάπου εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη και από εκεί δεν μπορούν να φύγουν. Τουλάχιστον στην παρούσα φάση, έτσι. Σε ένα επόμενο άνοιγμα μπορεί να δούμε κάτι διαφορετικό. Πάντως, πολύ συναίσθημα, πολύ μεγάλη και έτσι έντονη επιθυμία να είστε μαζί, αλλά ο διάβολος δείχνει ότι κάπου είναι φυλακισμένος ή φυλακισμένη και δεν μπορεί να φύγει από εκεί. Οπότε, η συνάντηση ισχύει, είμαι σίγουρη ότι θα σας δώσει χαρά, έτσι. Τώρα, ευτυχία μπορεί για κάποιες στιγμές, γιατί δεν θα γίνει όλο έτσι όπως ακριβώς εσείς μπορεί να το έχετε ονειρευτεί και έχετε και απόλυτο δίκιο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.